Λείπει από το σπίτι του, από την οικογένειά του 9 χρόνια. Δεν είναι ναυτικός, είναι ποδηλάτης. Ο 64χρονος Γεωργιανός, που θα δείτε στο ρεπορτάζ αμέσως τώρα, έχει γυρίσει τον κόσμο όλο με το ποδήλατό του. Στην επιστροφή τώρα πια για την πατρίδα του έκανε μια στάση στη Θεσσαλονίκη. Τον συναντήσαμε στην Καλαμαριά του, μιλήσαμε και εκείνος μας εξέπληξε με τα ταλέντα του. Κάνει 130 κάμψεις το λεπτό. Δεν καπνίζει, δεν πίνει, δεν κάνει καταχρήσεις. Και οι επιλογές του στο φαγητό πάντα προσεγμένες. Αντοχές πολλές. Ηλικία 64 χρόνων. Όνομα Ζάμπερ Λεσάβα. Οικογενειακή κατάσταση. Παντρεμένος με παιδιά και εγγόνια. Εδώ και 9 χρόνια όμως έχει αφήσει τα πάντα στην πατρίδα του, την Γεωργία. Πήρε το ποδήλατό του και έκανε το όνειρό του πραγματικότητα. Γύρισε όλο τον κόσμο. Έχει πάει παντού. Εδώ όπου έχει πάει, εδώ φαίνεται, αν θα μας πάρει η κάμερα, 218 ώρες προμήθη επανά. Ναι. 218 χώρες. Πόσες? 218 χώρες. Λέει ότι πέρασε όταν είχε πόλεμο, αλλά όταν είχε φωτιά και κάτι τέτοια δεν πέρασε για να μην καεί ο ίδιος. Στην επιστροφή του για την πατρίδα σταμάτησε για κάποια 24 ώρα στη Θεσσαλονίκη. Τον συναντήσαμε στην Καλαμαριά, σε ένα φιλικό του σπίτι. Ένα ποδήλατο, στη σέλα του 2 αθλητικοί σάκοι. Αυτά είναι όλα. Στα χέρια του όμως ο 64χρονος αθλητής κρατά τους χάρτες και πολλά αποκόμματα ξένων εφημερίδων που δημοσίευσαν τον άθλο του. Καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού του, ο Γεωργιανός συνάντησε δυσκολίες. Κρύωνε, είχε ατυχήματα, χάλαγε το ποδήλατο και έπρεπε να το φτιάξει, κοιμότανε στο δρόμο, όλα αυτά, με αυτά είχε προβλήματα όλα. Είναι πρέσβης της UNESCO και το όνομά του είναι γραμμένο στις σελίδες του βιβλίου Guinness. Και βέβαια, μιλώντας μας για τις εμπειρίες του, εύχεται ειρήνη και αγάπη σε όλο τον κόσμο. 9 χρόνια μετά, ο κύριος Ζάμπερ λαχταρά να δει την οικογένειά του και να ολοκληρώσει τη συγγραφή των 25 βιβλίων, στις σελίδες των οποίων καταγράφει το πολύχρονο πραγματικά ταξίδι του σε ολόκληρο τον κόσμο.